αλήθεια των Ελλήνων της Κριμαίας, καταγράφει στο ρεπορτάζ του ο απεσταλμένος μας, ο Φάνης Παπαθανασίου. Οι περισσότεροι λοιπόν τάσσονται υπέρ της ένωσης με τη Ρωσία, ανησυχούν όμως για τη δράση, όπως μας μετέφερε και στο ρεπορτάζ του, ακραίων στοιχείων στην περιοχή. Οι Έλληνες ανησυχούν, όπως ανησυχούν όλοι οι κάτοικοι εδώ στην Κριμαία, από το φορτισμένο κλίμα που διαμορφώνεται από ακραία στοιχεία που δημιουργούν εντάσεις μία εβδομάδα πριν από το δημοψήφισμα. Και φοβόμουν αν γίνει κάτι όπως στην Κύπρο το 1974, εμείς πού να πάμε και πού να βρω αυτές τις συνθήκες για το παιδί μου. Αυτά είναι. Και τώρα αν το δημοψήφισμα θα μας βγάλει μαζί με τη Ρωσία, εγώ θα ηρεμήσω. Η Βικτόρια Παυλίδη, που είναι δασκάλα, ανησυχεί για την ίδια, αλλά περισσότερο για την κόρη της, την Άννα, που πάει στην τρίτη γυμνασίου. Όλα ξεκινήσανε εκεί στο Κίεβο, τρομάξαμε πάρα πολύ. Εγώ πιο πολύ τρόμαξα βέβαια για το σπίτι μου, αλλά και για τις σπουδές της μικρής. Ανησυχώ λιγάκι, αλλά νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Θέλω να σπουδάσω στη Μόσχα, έχω διαλέξει και πού, γι' αυτό θέλω να μπούμε και να πάμε μαζί με τη Ρωσία. Μια Ελληνίδα, η Όλγα Κοβιτίδη, που είναι αντιπρόεδρος της κυβέρνησης της Κριμαίας, παίζει ρόλο στα πράγματα τις κρίσιμες αυτές ώρες. Αγαπημένοι φίλοι, σήμερα είναι δύσκολες και κρίσιμες οι ώρες για τη Κριμαία. Ζητούμε υποστήριξη από εσάς. Ο Θεός να προστεύει τον ελληνικό λαό και λαό της Κριμαία. Η Όλγα Κοβιτίδη λέει πως δέχεται απειλές από ακραία στοιχεία και ανησυχεί. В мой адрес были угрозы и поступают до сей поры относительно того, что меня застрелят, будут расправы над моей семьей, плохими нецензурной бранью мне пишут «люби Украину». Определенные радикальные силы выставили наши телефоны в интернете для того, чтобы круглосуточно воздействовать на нашу ψυχικού. Ο Αλέξανδρος Απαζίδης είναι αντιπρόεδρος της ελληνικής κοινότητας στη Σεβαστούπολη. Εμείς δεν φοβόμαστε. Εγώ είδα πόλεμος τα 41. Εγώ είδα όπως με εμάς διώξανε στο Ουσμπεκιστάν στο 44. Ο κύριος Απαζίδης λέει ότι και οικονομικά θα είναι καλύτερα τα πράγματα αν γίνει η ένωση με τη Ρωσία. Αν πέρα τώρα εγώ 170 ευρώ, η Ρωσάν θα δίνει με 340. Τα διπλάσια. Ναι. Η Σβιετλάνα λέει ότι τα πράγματα θα είναι καλύτερα με τη Ρωσία, αλλά αγωνιά για το μέλλον. Εμείς τώρα φοβόμαστε και για τα παιδιά μας βέβαια και στα σχολεία που περνάνε και παιδιά. Γιατί όλοι μιλάμε ρώσικα. Και η ρώσικη γλώσσα βλέπουμε ότι πιέζονται. Και πρώτα απ' όλα είμαστε Ορθόδοξοι και θέλουμε με τη Ρωσία να ζούμε οπωσδήποτε, γιατί είναι η ρώσικη πόλη στη Σεβαστούπολη και εδώ είναι οι ρίζες μας. Οι Έλληνες, όπως όλοι, αγωνιούν. Θέλουν να υπάρξει ηρεμία και ειρήνη την επόμενη μέρα μετά το δημοψήφισμα. Από τη Σεβαστούπολη για τη Δημόσια Τηλεόραση, Φάνης Παπαθανασίου.